Το πάτε και το κάνατε, το στήσατε το παζάρι. Εγώ δεν ξέρω τίποτα. Σε αυτό να τα πεις που κάνω του κεφαλιού. Συγγνώμη κύριε Θανάση. Δεν μου μέτε να κάνω τι νομίζω. Και εσύ βρήκες να το κάνεις. Έτσι και το μάθουν οι κυρίες, σαν μονός. Θα δεις τι κάναμε. Πώς σας φαίνομαι, Είναι λίγο στενό, Άμα δεν αναπνέεις, μια χαρά είναι. Εγώ δεν βρήκα τίποτα ακόμα. Είναι κοντά, στενά. Αυτό μ' άρεσε, αλλά είναι σαν βαφτιστικό δηλαδή. Εγώ αυτό θα πάρω. Να με τριφωνάζουμε αυτό, Αλλά ας το κάτω αυτό, καλέ. Τέτοια φορά για μέρη και φαινόντουσαν όλα απ' έξω, καλέ. Ναι, αλλά έτσι βρήκε τον άντρα της ζωής της και ζει τώρα ευτυχισμένη. Δεν τρέπεστε, κυρία μου. Δεν τρέπεστε δηλαδή καμία έδος να βοηθάτε την παραοικονομία. Για κοίταξε να βρεις και εσύ τίποτα μοντέρνο για να μοιάσεις στον Κωστή. Παιδιά, μήπως έχετε μια στολή του τένις. Ποιος είναι ο Κωστής? Τίποτα, κορίτσι μου, τίποτα. Ένας συνάδελφος στο σχολείο που ήθελε να με γράψει όνει και καλά σε όμιλο αντισφαίρηση. Θανάση, είσαι τρελός. Δεν θα προλάβω. Έρχομαι. Συγγνώμη, τη στολή του τένις θέλετε τώρα να σας ανεβάσω πάνω. There she was, just walking down the street singing. Tapping her fingers and shuffling her feet singing. She looked good, she looked fine, she looked good, she looked fine, and I nearly lost my mind. Before I knew it, she was walking next to me singing. Just as natural as can be singing. Whoa, oh yeah. Do what diddy dum diddy do. We'll sing it do what diddy dum diddy do. Ορίστε και τα αρέστα σας. Ευχαριστώ πολύ. Καλημέρα σας. Τι θα θέλατε? Ένα κιλό κουλουράκια από αυτά. Αμέσως. Κύριε Τρίβωνα, να τα βγάλω από το φούρνο τα χωριάτικα. Βγάλτε ρε παιδάκι μου γρήγορα που ρωτάς κιόλας. Ψήνονται 10 λεπτά παραπάνω. Μάλιστα, παιδί. Συγγνώμη, είστε ο κύριος Καραμπέσης? Μάλιστα. Εγώ... με θυμάστε καθόλου? Λυπάμαι, δυστυχώς. Καλά, δεν πειράζει. Άλλωστε έχει περάσει τόσος καιρός. Είμαι μια παλιά σας γειτόνισσα. Αυτό σας βοηθάει καθόλου? Α, ναι! Είστε η μητέρα της Δήμητρας, της Κομμότριας, έτσι δεν είναι? Πότε ήρθατε από τη Φλόρινα? Όχι, δεν είμαι η μητέρα της Δήμητρας. Συγγνώμη, δεν μπορώ να θυμηθώ. Ξέρετε, περνάει τόσος κόσμος από εδώ κάθε μέρα. Εντάξει, τι οφείλω? 7 ευρώ και 10 λεπτά. Δεν θα μου πείτε τελικά ποια είστε? Όχι, αλλά θα περνάω κάθε μέρα, ώσπου να θυμηθείτε. Συγγνώμη να ρωτήσω κάτι. Είστε παντρεμένος? Χωρισμένος, γιατί? Όχι, τίποτα, έτσι ρωτώ. Ευχαριστώ, γεια σας. Ρε Σταμάτη! Τα έβγαλες εκείνα τα ψωμιά ή θα τα πετάξουμε πάλι? Τα έκαψε πάλι ο ηλίθιος. Του είπα βρε, άστα βρε. Άστα κι άλλο βρε. Δεν μ' ακούει. Μπαμπά, σου έχω πει να μην ανακατεύεσαι με το ψήσιμο γιατί ξεχνάς λιγάκι. Εγώ δεν ξεχνάω τίποτα. Αυτό το μαγαζί εγώ το έχω στήσει και κανένας δεν θα μου πει τι θα κάνω. Εσύ γιατί είσαι εδώ? Τράβα ρε γρήγορα να διαβάζεις για το σχολείο, να μην σε πιάσουν αδιάβαστο. Χαμένες, τσακίσου ρε. Εντάξει, μπαμπά. Όχι ρε, λες να βρει και το δώρο. Λουκία! Είχα ένα καρό σακάκι εδώ πέρα, μήπως το έχεις βάλει πουθενά? Το έδωσα στον Κωνσταντίνο! Στον Κωνσταντίνο! Το δικό μου το σακάκι, γιατί ρε Λουκία? Για το μαγαζί του μαζί με κάτι άλλα παλιά. Τι το ήθελες? Το ήθελα, βέβαια και το ήθελα. Πού να το ξέρω, Ρετάκι, πάντα το μισούσες. Μπορεί να το μισούσα, αλλά το ήθελα. Για αναμνηστικό. Για να μου θυμίζει τι δεν θέλω να γίνω. Για μένα αυτό ήταν ανεκτήμητο, ήταν ένα σύμβολο. Γιατί τα κάνεις αυτά, ρε Λουκία? Εντάξει, Ρετάκι, πήγαινε και πάρ' το πίσω. Έψαξες καθόλου στις τσέπες του? Όχι, είχες κάτι μέσα. Όχι. Πάω το πάρω. Το σακάκι μου! Πού είναι το σακάκι μου? Ποιο σακάκι? Το σακάκι ρε παιδί μου, το καρό, το δικό μου. Τι, με μου το πουλήσατε? Α, δεν ξέρω, εγώ δεν ασχολούμαι με αυτά. Άμα θες, ψάξε μόνος. Θα ψάξω, τι κάνω. Θα ψάξω. Συγγνώμη. Ευτυχώς το βρήκα. Πού είναι? Πού το βρέχει όλοι? Ποιο βρέχει όλοι
πάλι. Το βραχιόλι το χρυσό που είχα. Εσύ το πήρες. Τάκη, για σε παρακαλώ, πρόσεχε τα λόγια σου. Άντε τώρα. Τι κάνετε ρε παιδιά, γιατί φωνάζετε εδώ πέρα. Το βραχιόλι μέρα, πού είναι το βραχιόλι μου. Ποιο βραχιόλι? Το βραχιόλι το χρυσό το είχα βάλει σε ένα σακουλάκι. Σακουλάκι το είχα βάλει μέσα στο σακάκι το καρό που το έφερε η Λουκιά εδώ πέρα. Κοίτα για την επέτειό μας αυτό που μου βουτήξατε. Έλα σε παρακαλώ τώρα μαζί και κλέφτες. Εμείς το βρίσκαμε το βάζαμε σε μια γωνία μέχρι να το ζητήσει κάποιος. Έτσι δεν αγάπη μου. Εμένα μη με ανακατεύεις με τα παλαβά σου. Παιδί μου, είμαστε σίγουροι ότι η μητέρα σου είναι πάνω. Μήπως έχει βγει παιδί? Όχι, καλέ, πάνω είναι, αφού την πήρα τηλέφωνο. Πάνω είναι, πάμε. Δεν μου λες πουλάκι με αυτό το νερό που είχε. Είσαι σίγουρη ότι δεν τον έχει πια? Όχι, τον σχόλασε. Λέει δεν τον γουστάρει, εγώ δεν την πιστεύω. Νομίζω ότι ζήτησε λεφτά και τρέπεται να το πει. Γι' αυτό σου λέω ρε παπά. Το timing είναι τέλειο. Πάνω. Γεια σας. Τι έγινε, γιορτάζει κανείς? Ναι, ρε, η μαμά μου. Της κάνουμε πάρτι έκπληξη. Θες να έρθεις? Εννοείται. Ο Τριφωνάς μου, ίδιος. Έχει μείνει ίδιος. Καλά, μπορεί να γκριζάρισαν λίγο τα μαλλιά του, αλλά περνούσε και 20 χρόνια. Ναι, και επίσης εσύ τα βάφεις τα μαλλιά. Ναι, είναι και αυτό. Αλλά κατά τα άλλα είναι ίδιος. Τρυφερός, γλυκομίλητος, όπως τότε. Και είναι και χωρισμένο. Ναι, φυσικά, γιατί περιμένει εσένα. Βασιλική, μην παίρνεις αέρα. Ούτε που σε θυμότανε. Ναι, αλλά με κοιτάζει με έναν τρόπο εντυπωσιασμένος. Γύρευε τι βλακίες του έλεγες. Όχι, να σου πω καμιά βλακία και δεν με πιστεύεις. Έλα αύριο μαζί μου να δεις και εσύ. Μα εννοείται ότι θα ήθελα. Λοιπόν, άντε τώρα, μην χαζεύεις. Ετοιμάσου. Θα χάσουμε το πάρτι. Πρέπει βάλει τα σκουλαρίκια σου να τελειώνουμε. Εντάξει, καλέ. Θα τα βάλω. Και κάνει και κάτι βουτήματα. Κλείς το στόμα πια. Έτοιμοι είμαστε. Έλα, πάμε. Με το 1, με το 2, με το 3. Να ζήσει! Μαμά, τι γράφετε εσύ εδώ? Κάνουμε πάρτι για τα γενέθλιά σου. Μωρό μου, έχεις γενέθλια. Με κάσε με εδώ κι εγώ. Πάτε. Γιατρέ, είστε φίλος της Τζορτζιάς? Συγγνώμη, γνωριζόσαστε. Ναι, είναι ασθενής μου. Τι σύμπτωση είναι αυτή, γιατρέ? Η Τζίνα που είναι? Τζίνα, τι Τζίνα, τι λέει Φώτη? Η κοπέλα του δεν ξέρεις? Όχι. Καλά, μια κουκλάρα μιλάμε. Γιατρέ, μια που σας είδα και τον καθαρισμό που λέγαμε να πότε να περάσω το κάνω. Έχω ένα δοκιμαστικό και θέλω να Ναι, ωραία, πάρτε με όμως τηλέφωνο. Συγγνώμη, παιδί μου. Συγγνώμη, καλή νύχτα. Τι μου κάνες, πανάτε μας, τι μου κάνες, παπά! Ψιτ, τι δοκιμαστικό. Αμάν, πάει το βραχιόλι. Τι θα κάνεις τώρα? Τι να κάνω, ρε Τζίμι, να το ξαναγοράσω. Αλλά αυτή η πονήρο η Ναταλή. Συγγνώμη κιόλας, είναι για αδερφή σου. Αλλά θα κατάλαβε ότι είναι για τη Λουκιά. Και παιδιά με τη Λουκιά έχει παθολογική ζήλια. Τη ζηλεύει τρελά επειδή είμαι αποθυμένο τη που δεν τη έκατσα. Βέβαια, είσαι ο άντρας πόθος. Τι να λέμε τώρα. Ο κύριος Μπανταφούτης. Ευχαριστώ, καλή σας όρεξη. Είσαι καλά. Γιατί δεν πηγαίνεις να τις πάρεις μόνος σου, δίπλα είναι η πιτσαρία. Θέλω να χάσει την κουβέντα, πλάκα μου κάνεις. Ρε Πέτρο, θα τις χλαπακιάσεις και τις δύο μόνος σου? Όχι, αλλά προσφορά το delivery. Με κάθε πίτσα η άλλη στη μισή τιμή. Ορμάτε. Καλέ, τι πράγματα είναι αυτά. Καλά, το ξέρεις εσύ ότι Τζόρτζ είναι τεκνατζού? Ναι, και ο άντρας να τα έχει με τη μικρή. Πασά δεν τρέπεται, οξυμοραμένο. Σας παρακαλώ, κυρία, τώρα δεν είναι σωστό να σχολιάζετε. Ο καθένας έχει το δικαίωμα να κάνει τι θέλει στη ζωή του, ωραία. Αρκεί να μην ενοχλεί τους δίπλα. Παρακαλώ. Έκανα ατύχημα στο σολάρι. Σολάρι, βλέπω να το έχεις παίξει τελείως. Γιατί άσπρισαν τα μαλλιά σου, Θανάση? Ή τα ρούχα σου που είναι, Θανάση μου, γιατί φοράς αυτά? Είπα να νεωθώ λιγάκι. Τόσο καιρό πολύ κοσικός δεν ήμουνα. Τα αγόρασες δηλαδή. Αυτά και άλλα πολλά με βοήθησε και ο Μάρκος. Καλό παιδί. Έχει ωραίο γούστο. Ωραίος δεν είμαι. Τα δόντια σου πως είναι έτσι. Τα χλωρίνει. Λεύκανση έκανα. Η ιδέα του Μάρκου ήταν γι' αυτό. Μη μου πεις τώρα ότι θα αρχίσεις να κουνιέσαι κιόλας στα πίσω-πίσω. Σας παρακαλώ, κύριε, η λεύκανση εκτός από το αισθητικό της μέρος είναι και θέμα υγείας. Γιατί απομακρύνει τις κοστικές ουσίες που αποτελούν αιστεία μολύνσεων. Έχεις τρελαθεί, Θανάση. Σε χτύπησε η ανδρική κλιμακτήριο. Όχι, καλέ, είναι επειδή... Αυτό.